Για πείτε μας, ξεκινάει, γράφει. Ναι, ήθελα να αρχίσω να Μας πείτε για την εμπειρία σας για τα βλαστοκύτταρα. Λοιπόν, καταρχήν, εκείνο που θέλω να πω και να ευχαριστήσω το Πανεπιστημιακό, το Πανεπιστήμιο της Αλεξανδρούπολης και ιδιαίτερα ο γιατρός που με παρακολουθεί, ο αγαπητός κύριος Αργύρης Τζοβελέκης. Αισθάνομαι να πω όλη την αλήθεια για κάτι που όταν μπήκαν τα πρώτα βλαστοκύτταρα, μετά από την 5η ημέρα περπατούσα μέχρι που με ερχόταν να τραγουδήσω. Είχα τέτοια αυτή. Συγγνώμη που το λέω με συγκίνηση. Είχα τέτοια τόσο ευχαρίστηση. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και εκείνο που μπορώ να πω ότι πράγματι γίνονται θαύματα και υπάρχει βελτιώσεις. Για να σκεφτείτε ότι έχω κάνει το πρώτο βλαστοκύτταρο. Και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάω είναι το δεύτερο βλαστοκύτταρο. Σας ευχαριστώ.